Καλησπέρα παιδιά, GR Leo Brothers και σήμερα παίζουμε Mindplay, επεισόδιο 3. βασικά παίζουμε Dragons. Στο Mindplex. Ναι. Βάζω τα sounds. Εδώ λίγο. Πιστεύω τώρα να ακούτε λίγο καλύτερα. Θα ακούγεται αφού το έχεις full κλειστά. Αυτό είναι το Voyage, πολύ ωραία πισταυτή. Είναι ωραία όντως. Προσπαθήσω να πάω στο πανί. Πήγαινε στο πάνε, εντάξει. Ωραία. Ξέρεις τι να κάνεις. Να κάνεις, ναι εντάξει. Αλλά στο άκυρο γιατί... Ναι! Έφτασα στο πανί. Ήταν πανί. Θα πάω στο πάνω μέρος. Fail. Είμαι ο μοναδικός που είμαι στο πανί. Κάνε leap και πάνε εδώ. Άντε! Θα με χτυπήσουν οι Έλα Dragon. κάνε leap τώρα και πάνε τέρμα πάνω. Δεν έχω φτάσει ποτέ εδώ βασικά. Έχω φτάσει μέχρι κάπου εδώ. Δεν πρόλαβα βασικά να φτάσω εδώ. Τα είχαν καταστρέψει οι Dragons. Γερμανικό είναι, τι είναι? Όχι, είναι από μια random σημαία. Το νησί τους πρέπει να είναι αυτό. Από εκεί που έρχονται. Όντως από εκεί έρχονται οι Dragons. Τι έγινε? Καλά εσύ. Όχι, εγώ δεν το έλεγα για σένα. Λέω πότε φτάσατε από εκεί που ήσασταν 10 παίχτες γίνεται 2. Δεν κατεβαίνει. Θα Κέρδισα. το ρίξουμε, Ναι, υπάρχει κέρδισα. τώρα έτσι. Κάτσε. YOLO! Έτσι. GG. Ήτανε πολύ μικρό βασικά. Ναι, ήταν όλο Ήταν το και η χρώμα. πίστα. Ήταν τέτοια και η πίστα προφανώς, γι' αυτό και ήταν τόσο... Ποια πίστα τώρα? Μπαρμπάρι. Τι είναι αυτό? Δεν φορτώνουν τα chunks. Πάνε πιο κοντά, μήπως θα δείξει. Ocean Village. Είναι πολύ ωραία αυτή η πίστα. Τουλάχιστον για μένα. Αυτή η πίστα είναι πολύ ωραία. Για μένα. Εγώ δεν την έχω παίξει. Εσύ ας μην την έχεις παίξει, θα τη μάθεις τώρα. Όλοι Steve είναι. Το έχω κι εγώ αυτό το λογάκι. Για μισό όλοι είναι Steves. Όλοι... Losers. Yeah. Πάνε εκεί πάνω. Δεν πειράζει. Και εδώ ωραία είναι. Έχω προοπτικές. Αλλά γιατί να μην είμαι στο ψηλότερο σημείο? Γι' αυτό. Το lag. Βασικά δεν είχα lag, εγώ έκανα βλακεία. Όχι, δεν λάγκαρες. Όχι. Μάλιστα. Wow, πεθαίνουν πάρα πολύ. Και πολύ γρήγορα πεθαίνουνε. Ένας hacker. Πάλι πρώτη θέση. Πάλι πρώτη θέση. Πάλι πρώτη θέση. Το Kid Coward είναι το καλύτερο. Δεν
έρχεται καν. Ναι. Νας! Δεν υπάρχει. Έλα, πέθανες, πέθανες. Ένας ακόμα. Πού είναι ο άλλος? Όπα, Νάτος, εκείνος. νάτος. Έλα κι αυτός. Αυτός πρέπει να είναι τέτοιο. Α, όχι, δεν είναι. Δεν είναι AFK. Κάτσε να πάω εδώ. Αγιάννο! Καλά, μην το παίρνεις πάνω σου. Γιατί να μην το πάρω, κοίτα, κοίτα πόσο χώρο έχω. Αυτός κοίτα, είναι στριμωγμένος. Έπεσε. Α, δεν έπεσε. Όχι. Α, έπεσε. Ναι, 360, 70-20, yeah! 70-20, baby. Too good. Του προ. Tropics. Α, Tropics. Μη βγαίνετε, είμαστε 8. Δεν θα ήταν τέλειο αν υπήρχε και ομάδα δράκη. Και να πήγαινε στην Υπάρχει ένα ομάδα τους. παιχνίδι που είσαι Wither. Και είναι δύο ομάδες, οι άνθρωποι που προσπαθούν να επιβιώσουν Και άλλοι είναι οι οι Wither. Wither που προσπαθούν να σκοτώσουν τους ανθρώπους. Είναι γαμάτο. Το άλογο είναι. Α, ωραία. Καρπούζια. Πεπόνια, υδροπέπονα. Τον άλλο δεν εντάξει, τον είχες πετύχει πριν. Χου. Φτού. Χου. Χου. Όλοι Steve είναι. Ή μήπως εγώ τους βλέπω όλους Steve, δεν ξέρω. Μάλλον εσύ τους βλέπεις όλους Steve. Αλλά όχι, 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 είναι όλοι Steve. Είναι όλοι Steve. Α, τα Tropics. Ναι, είναι ωραία. Α, αυτά είναι τα Tropics. Πολύ τι λένε. Τι κάνει ρε? Πάνε πάνω στη σημαία πάνε. Πάω σε ψηλό σημείο. Αυτό είναι ψηλό σημείο. Αυτό είναι... όχι, δεν ήταν εκείνο ψηλό σημείο. Προσπαθήσω να πάω στη σημαία και... τρέξιμο leap. Fail. Για προσπάθησε να πας στο δέντρο. Θα προσπαθήσω να κάνω το parkour. Α! Όχι! Δεν είναι δυνατόν! Δεν είναι δυνατόν! Όχι! Όχι! Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Και εγώ το ίδιο. Κάντε ένα like, ένα share, ένα comment. Ένα subscribe. Αυτά από εμένα. Και από μένα. Γεια Γεια σας. σας.